το σουσάμι μου μέσα. Έχουν έρθει από την offshore, από την υπεράκτεια για τα κτήματα. Να περάσουν. Ναι, μισό. Περάστε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχουμε business plan. Αν έχουμε πλάνο, αν έχουμε σχέδιο, ρωτάει. Φυσικά και έχουμε. Πρέπει να δράσουμε γρήγορα και αποτελεσματικά. Έχουμε ήδη δράσει. Έχουμε P&L. Προϋπολογισμό. Βεβαίως. Εδώ είναι οι τιμές που θα πρέπει να αγοράσετε και οι τιμές που θα πρέπει να πουλήσουμε μετά. And worst case scenario? Αγοράζουμε πάση θυσία. Φροντίζουμε φυσικά η τιμή να είναι συμφωνημένη, αλλά ό,τι και να γίνει στο τέλος, αγοράζουμε. Ο γραμματέας μου θα σας δώσει τα στοιχεία των ιδιοκτητών για να προχωρήσετε στην εξαγορά. Μας τα έχει ήδη δώσει. Ωραία. Θα συναντηθούμε τότε στα χωριά. Βρυσούλα και πεζούλα. Σωστά.